Ένα μεγάλο μπράβο. Πολύ ευχαριστώ. συγκινητικές στιγμές, τι να πει κανείς. Ίσως τα μοναδικά που μπορούμε να πούμε είναι αυτά. Εκτός από την παραγωγή ευτέλειας, υπάρχει ευτυχώς και η άλλη Ελλάδα. Αυτό έχουμε να πούμε ίσως. Υπάρχει και αυτή. Στιγμές πραγματικού πολιτισμού. Δεν ξέρω, μπορείς να τις διαγράψεις έτσι με μια απόφαση. Αυτές τις μέρες δείχνει η ΕΡΤ τη δυνατότητά της, τις δυνατότητες της, αλλά όχι μόνο η ΕΡΤ, και οι εργαζόμενοι και ο ελληνικός λαός που βρίσκεται εδώ, γιατί η επίθεση στην ΕΡΤ ήταν επίθεση στην ιστορία της Ελλάδας, ήταν επίθεση στην Ελλάδα και επίθεση στη δημοκρατία. Και τα πράγματα μπαίνουν στο επίπεδο που τα θέτει το ακροτελεύτιο άρθρο του Συντάγματος, το άρθρο 120, το παλιό 114, που λέει ότι ο κόσμος, ο λαός, ο ελληνικός λαός, όταν καταλύονται βασικά δημοκρατικά δικαιώματα, πρέπει να τα προστατεύει, να παίρνει τη δημοκρατία στα χέρια του. Και αυτό βλέπουμε σήμερα και από τους μουσικούς και από τον κόσμο που είναι έξω και από τους δημοσιογράφους και από τους εργαζόμενους της ΕΡΤ και από όλους τους εθελοντές. Αυτό συμβαίνει σήμερα και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο κόσμος που δεν έχει σταματήσει να χειροκροτάει. Και μιας και λέμε για τον κόσμο, πλήθος κόσμου βρίσκεται έξω από την ΕΡΤ και παρακολουθεί από αυτή την οθόνη που έχει στηθεί την Εθνική Συμφωνική Ορχήστρα της ΕΡΤ, τη χοροδία της ΕΡΤ. Δηλαδή πραγματικά έχω συγκινηθεί με το πόσος πολλής κόσμος έχει έρθει για να παρακολουθήσει από μια γιγαντοοθόνη το τι γίνεται μέσα στο στούντιο ΣΕΡ. Πέστε μου, ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος που κάποια στιγμή αποφάσισε ότι αυτή η Εθνική Συμφωνική Ορχήστρα της ΕΡΤ, που ιδρύθηκε πριν από 75 χρόνια, το 1938, που είναι η αρχαιότερη ελληνική συμφωνική ορχήστρα, δεν θα ξαναπαίξει. Έχει παίξει τα μεγαλύτερα θέατρα και τις μεγαλύτερες όπερες του κόσμου. Έχει παίξει από το Κάιρο μέχρι την Κολονία και από τη Νέα Υόρκη μέχρι και το Πεκίνο. Και έχει πραγματικά συνεργασίες με ονόματα που πραγματικά έχουν αφήσει τη δική τους σφραγίδα και τη δική τους ιστορία. Και συγκλονιστικό δεν είναι μόνο αυτοί οι άνθρωποι που μπήκανε μέσα. Είναι το τι γίνεται έξω, βλέπουμε την εικόνα. Κοιτάξτε τι και γίνεται έξω. Και εμείς δεν είμαστε έξω για να ζήσουμε το κλίμα, αλλά όπως μας το μεταφέρουν και οι συνεργάτες μας και οι άνθρωποι που βρίσκονται στο κοντρόλ και οι αρχισυντάκτες, είναι ένα συγκλονιστικό κλίμα έξω. Ο κόσμος είναι πάρα πολύ συγκεκριμένος. Δείχνει ο κόσμος πώς πρέπει να ζούμε με πολιτισμό, δημοκρατία, αλληλεγγύη, συμμετοχή. Και ποια μπορεί να είναι η απάντηση στην κρίση και σε όλα αυτά που ζούμε. Και δεν ξέρω αν εξαιτίας της κρίσης πρέπει να θυσιάσουμε και τον πολιτισμό μας. Την ανοχή σας. Πάμε. Εθνικός Ύμνος. Συγχαρητήρια για αυτές τις μοναδικές στιγμές που ζούμε. Μοναδικές στιγμές. Είναι τόσο φτωχά τα λόγια για να περιγράψουμε αυτό που βλέπουμε και αυτό που νιώθουμε. Σε αυτές τις συνθήκες και έτσι περιμένω αυτό το κομμάτι, το τόσο σημαντικό που μιλάει για την ελευθερία, αποκτάει ένα νόημα όπως τις πολύ μεγάλες στιγμές της ιστορίας μας. Εμένα μου θυμίζει τον εθνικό ύμνο της Μέρας του Πολυτεχνείου. Ναι, δεν μπορείς να διαγράφεις με μια μονοκομιλιά, με μια λέξη σου όλη αυτή την ιστορία. Δεν μπορείς να βάζεις το περιθώριο
όλους αυτούς τους ανθρώπους που παράγουν πολιτισμό. Και εδώ φαίνεται το παρανοϊκό του πράγματος. Υπήρχαν, λέει, προβλήματα. Πού δεν υπάρχουν προβλήματα? Στις εφορίες, στην πολεοδομία, στη δημόσια διοίκηση? Θα τα κλείσουν όλα αυτά και θα τα ξανανοίξουν μετά 3 μήνες. Μας κοροϊδεύουν. Μέσω όλης αυτής της κατάστασης μπορούμε να δούμε, να ψάξουμε τελικά τώρα όλοι μαζί για το τι θέλουμε για το μέλλον μας, πώς θέλουμε Ακριβώς. να ζήσουμε στο Αυτό μέλλον είναι μας. το θέμα. Τι θέλουμε, δεν είναι μόνο οι ΕΡΤ, οι εργαζόμενοι που απολύονται, είναι όλη η κοινωνία, πώς μπορεί να προχωρήσει έτσι. Ακριβώς. Η κοινωνία και η δημοκρατία, οι θεσμοί και η ιστορία μας. Αυτό είναι που πλήττεται. Είναι ανατριχιαστικό να ξέρουμε ότι το αρχείο της ΕΡΤ, αυτό που είναι η συλλογική μας διάνοια, η πολιτιστική κληρονομιά όλης της πατρίδας μας, της νεότερης ιστορίας τουλάχιστον, μπορεί να γίνει αντικείμενο, εγώ πραγματικά ανατυχιάζω και μόνο στην ιδέα, κερδοσκοπίας και περίφραξης. Μιλάμε για την ίστατη περίφραξη της περιουσίας της συλλογικής διάνοιας ενός ολόκληρου λαού. Είναι αδύνατον να δούμε αγοραπολισία του αρχείου της ΕΡΤ.